και οι άντρες το κάνουν τα στραβά μάτια πάνε μου και μπράβο δηλαδή. Αντί να ξέρουν τα πράγματα στο κεφάλι. Εμένα αν η γυναίκα μου έκανε κάτι τέτοιο, θα τη έδωνα να φάει και το κουτί μαζί με την κονσέρβα. Και πρόσεχε κακομοίρα. Μη μάθω ότι έκλεψες ή έστω πλήρωσες λιγότερο. Ακόμα και για ένα κουτί αντζούγιος. Γιατί εγώ... Εσύ θα με βάλεις να φάω και το κουτί, το κατάλαβα. Όχι. Αλλά... Κάτι χειρότερο. Θα μαζέψω τα μπουγαλάκια μου και θα φύγω από το σπίτι. Και εσύ θα κρατάς με δάκρυα στα μάτια το χαρτί του διαζυγίου στα χέρια σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο που ήρθε και μας είδε. Είναι μια παράσταση που την έχουμε παίξει στα χωριά και τώρα και στην πόλη μας εδώ. Είναι μια υπόθεση πολύ αστεία, πολύ ρεαλιστική και πολύ τραγική ίσως στο τέλος. Πάντως, ευχαριστηθήκαμε πάρα πολύ όλοι μας. Είμαστε μια πολύ καλή ομάδα, αγαπημένοι. Και πάμε τώρα Ιερά Πέτρα, διαγωνιστικό φεστιβάλ. Ευχαριστούμε τον κόσμο της Μυτιλής που ήρθε σήμερα. Ήταν μια πολύ ωραία βραδιά. Μας τίμησαν όλοι με την παρουσία τους. Το «Δεν πληρώνω, δεν πληρώνω». Πιστεύουμε ότι πέρασαν τα μηνύματά μας, τα πολιτικά, για όλο αυτό που ζούμε τα τελευταία χρόνια. Περνάτε απέσια. Αλλά και εμείς με τους μισθούς που παίρνουμε, μην νομίζετε ότι περνάμε καλύτερα. Γι' αυτό τις καταλαβαίνω τις γυναίκες που έκαναν σήμερα έφοδο σε σούπερ μάρκετ. Κι εγώ γυναίκα είμαι και καταλαβαίνω. Ξέρω ότι είναι να πηγαίνεις στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσεις και κάθε μέρα τα τρόφιμα να είναι όλο και πιο ακριβά. Όταν σε κλέβουν οι από πάνω, η λύση είναι μία. Κλέψε κι εσύ. Συγγνώμη, κυρία αστυνόμε. Είστε αστυνόμος, έτσι είναι. Φυσικά και είμαι αστυνόμος. Και νιώθω πάρα πολύ άσχημα που είμαι αναγκασμένη να κάνω αυτόν τον έλεγχο για μερικούς κερδοσκόπους που αυτοί είναι οι πραγματικοί κλέφτες. Κλέφτες! Μα επιτρέπετε εσείς, κοζάμα αστυνομικός, να μιλάτε σαν αναρχικιά. Αναρχικιά. Σκέφτομαι μόνο και αγανακτό. Πρέπει επιτέλους να πάψετε να μας βλέπετε σαν τα σκυλιά που μας αμολάνε στους δρόμους για να δαγκώσουμε. Η αστυνόμε, πού είστε? Εδώ, στο δεύτερο όροφο. Κάνω έλεγχο, προχωρήστε και έρχομαι. Εντάξει, καταλαβαίνω και εσείς παιδιά του λαού είστε. Τι παιδιά του λαού, δούλοι είμαστε. Είμαστε δούλοι εκείνων που δεν τους πιάνει ο νόμος. Αυτό είμαστε. Πώς πήγαμε? Νομίζω πήγαμε καλά. Είχαμε ένα διπλό ρόλο, καλό και κακό αστυνομικό. Νομίζω ότι αγάπησαν περισσότερο τον καλό, αν και ο κακός ήταν πιο εύκολος. Τώρα η επόμενη μας στάση είναι στην αίθουσα Μελίνα Μερκούρη στην Ιερά Πέτρα, όπου με άλλες 6 ομάδες θα συμμετέχουμε και θα παρουσιάσουμε τα έργα μας στο 12ο Πανελλήνιο Φεστιβάλ Ερασιτεχνικού Θεάτρου Ιερά Πέτρας. Είχε δεκάδες συμμετοχές, όλες οι ομάδες στέλναν τα βίντεο της παράστασής τους, έτσι αποφασίσαμε να στείλουμε και εμείς το δικό μας για να δούμε την δυναμική μας και ήταν έκπληξη η ανακοίνωση ότι είμαστε στις 7 ομάδες, γιατί ήταν πάρα πολλές οι συμμετοχές και όταν τα υποβάλαμε τα χαρτιά μας δεν μας ενθάρρυναν για το γεγονός ότι μπορεί να επιλεχθούμε. Οπότε ήταν μια έκπληξη και ήταν μια επιβράβευση για να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που αγαπάμε. Πρόκειται για το θεατρικό τμήμα του Πολιτιστικού Συλλόγου Φίλιας η Ανάπτυξη. Στις 21 Οκτωβρίου του 2023, μετά απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου, συγκροτήθηκε το τμήμα. Αυτή είναι η πρώτη παράσταση που παίζει το θεατρικό μας τμήμα. Τον Οκτώβριο, δηλαδή, αυτές οι μέρες κλείνουμε... Ζωή σε λόγους σας. Κλείνουμε ακριβώς ένα χρόνο λειτουργίας. Όλο αυτό το διάστημα μας έχει αγκαλιάσει ο κόσμος. Η ομάδα έχει έδρα τη Φίλια, ωστόσο από τη Φίλια είμαι μονάχα εγώ. Θεωρώ όμως ότι αντιπροσωπεύω έναν... Κάνω για 100 φιλιανούς. Τα υπόλοιπα παιδιά είναι από εδώ, από τη Μυτιλίνη, αλλά και από άλλες περιοχές του νησιού που γνωριζόμασταν χρόνια μέσα από το θέατρο και αποφασίσαμε να κάνουμε μία προσπάθεια έχοντας ως γνώμονα αυτό που όλοι αγαπάμε, το θέατρο. Από την αίθουσα πολιτισμού Οδυσσέας Ελίτης στη Γέρα, έπειτα συνεχίσαμε στην Καλονή, στο Μεσότοπο, φυσικά στη Φίλια το καλοκαίρι. Ο κόσμος μας αγκάλιασε, έχουμε μηνύματα από πάρα πολλά χωριά να πάμε να παίξουμε και είναι κάτι που θα το σκεφτούμε αφότου
γυρίσουμε από την Ιεράπετρα. Και τώρα εδώ έχουμε και την πρόεδρε του συλλόγου, που αν δεν ήταν αυτή το τμήμα μας δεν θα είχε δημιουργηθεί. Είναι η κυρία Ερυφίλη Σαλατέλη, πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Φίλιας η Ανάπτυξη. Και λέω ότι οφείλουμε να δώσουμε το λόγο σε εκείνη. Ευχαριστημένη. Πάρα πολύ. Τα παιδιά ήταν υπέροχα. Είδατε την παράσταση. Νομίζω ότι σας εντυπωσίασε. Όταν έχεις ένα πολιτιστικό σύλλογο, κάτι τέτοιες ιδέες ψάχνεις. Αφού μπορούσαμε να τα στηρίξουμε τα παιδιά, γιατί όχι. Είναι πρωτοποριακό για μας. Τα πετάνε εκεί να είναι δική τους από κάτω να τα μαζεύουν. Λάωσε εδώ. Και αν θες να μάθεις, έκλεψα κι εγώ. Ζάχαρη και ανέβη. Έκλεψες. Ναι, αλλά μόνο όταν το είπα ότι κλείνει το εργοστάσιο. Έλα, μωρέ. Αυτή ήταν τελευταία σαγόνα. Καλέ, έξω γίνεται χαμός. Ο κόσμος αντιστέκεται στις εξώσεις. Οι μπάτσοι ρίχνουν ξύλο. Σόπα. Για δείτε ένα παιδί, πάνω στη στέγη του σπιτάει, πέντε του σπιτάει τα ούτα. Ναι, του πετάξουμε κι εμείς το φέρετρο. Ποιο φέρετρο? Όμως οι μεταφορείς αφήνουν τα πράγματα πίσω, αντιστέκονται. Οι αστυνομικοί τα χάσανε, υποχωρούν. Θα έρθουν και αύριο και θα έρθουν με όπλα. Αλλά εμείς εδώ θα είμαστε, ρε, θα τους περιμένουμε. Τι νομίζεις, μια ζωή με το γάμπι θα σας φερόμαστε? Καθόμαστε μια ζωή και παρακαλάμε να μας δώσουν λίγο αέρα για να ανασάνουμε. Και προκόψαμε. Θα παίρνουμε αυτό που μας ανήκει. Αυτοί δεν είναι άνθρωποι να τους μιλήσεις. Αυτοί είναι να τους χώσεις τη λεκάνη και να τραβήξεις το γαζανάκι. Ήθελα κι εγώ ένα σπιτάκι. Είχα δουλέψει αυτή την οικοδομή, θυμάσαι? Μπορεί να έχω βάλει και αυτά τα τούβλα. Ποιος ξέρει. Εγώ το χτίσα, άλλος το παίρνει. Γιατί θέλω να ζήσω μια ζωή δική μου, ρε. Μια ζωή δική μου και όχι μια ζωή που άλλοι κανονίζουν. Και να φύγω μια μέρα χορτάτος. Χορτάτος και ελεύθερος. Όχι σαν στημένη λεμονόκουπα. Οπότε. Δεν πληρώνω, ρε! Δεν έχω! Δεν πληρώνουμε! Πώς θα έκλεψες, αγάπη μου!